Συνεχίζουμε την εκπομπή μας. Ο κύριος Νίκος Τζούμας είναι κοντά μας, πρόεδρος των Πολιτών εν Γνώση. Θα μιλήσουμε για το Ελεύθερο Πανεπιστήμιο. Καλησπέρα, κύριε Τζούμα. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Καλώς σας βρήκα. Τι είναι το Ελεύθερο Πανεπιστήμιο? Το Ελεύθερο Πανεπιστήμιο θα λέγαμε ότι είναι ένα πανεπιστήμιο, αλλά για όλους τους πολίτες, με τη μορφή όπως γνωρίζουμε, με ακαδημαϊκούς που έρχονται κανονικά και κάνουν διαλέξεις σε ανθρώπους που μέχρι σήμερα δεν είχαν τη δυνατότητα να παρακολουθήσουν ή να μπουν σε μια πανεπιστημιακή αίθουσα, ίσως να πάρουν και κάποιο πτυχίο. Και γι' αυτό το λόγο θα λέγαμε ότι υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από αυτό το κοινό, από ανθρώπους ηλικίας άνω των 35 κυρίως. Είμαστε πολύ περήφανοι που αυτό το πραγματοποιούμε στο Βόλο, στη Λάρισα και στην Έδεσα και θα ακολουθήσουν βέβαια και άλλες πόλεις. Και ευχαριστούμε βέβαια και τον κόσμο που από την πρώτη στιγμή που άκουσε ότι ξεκινάει αυτή η προσπάθεια την έχει αγκαλιάσει ιδιαίτερα. Φαντάζομαι ότι απευθύνεται και σε πολίτες που έχουν πάει στο πανεπιστήμιο, έχουν τελειώσει τις σπουδές τους και ενδιαφέρονται για έναν άλλον τομέα. Βεβαίως. Έτσι. Και μάλιστα θα αναφέρουμε για παράδειγμα ότι έχουμε τον τομέα της νομικής, που υπάρχει συγκεκριμένα η θεματική ενότητα του οικογενειακού δικαίου που τελευταία έχει αλλάξει και πάρα πολλοί νομικοί της πόλης του Βόλου και της Λάρισας έχουν και παρακολουθούν συγκεκριμένα σεμινάρια. Πολύ ωραία. Είναι σε μορφή σεμιναρίων ουσιαστικά αυτό. Σεμινάρια. Είναι διαλέξεις, είναι 3 ώρες οι διαλέξεις. 3 ώρες διαλέξεις, ναι. Δευτέρα έχουμε τη νεότερη ιστορία. Ξεκινάμε αυτή τη Δευτέρα στις 15 του μήνα με τον κύριο Χαρίτο. Πόσες φορές την εβδομάδα δηλαδή είναι? Η κάθε ενότητα είναι μια φορά την εβδομάδα από 3 ώρες. Δευτέρα είναι η ιστορία για το Βόλο, την Τρίτη είναι στη Λάρισα. Τετάρτη είναι η νομική για το Βόλο, την Πέμπτη είναι στη Λάρισα. Μάλιστα. Πηγαίνουμε, ας πούμε, τα μαθήματα εν συνεχεία. Και έχει ένα κόστος αυτό? Αυτό είναι 80 ευρώ για όλο το χρόνο η κάθε θεματική ενότητα. Εάν θέλει κάποιος, και επειδή πολλοί το ζητούν, να κάνουν και τις 2 ενότητες, υπάρχει μια έκπτωση, είναι στα 150 ευρώ. Και υπάρχει μια έκπτωση για τους ανθρώπους που έχουν κινητικές δυσκολίες. Μάλιστα. Έχει προσέλευση κόσμου, έχει συμμετοχή? Πάρα πολύ μεγάλη. Ιδιαίτερα η νομική, όπως και η ιστορία, πάρα πολύ μεγάλη. Είναι κάτι που δεν το περιμέναμε. Να φανταστείτε ότι είχαμε το τμήμα της νομικής να το κάνουμε εδώ στο Πανεπιστήμιο, στο Γαλλικό Ινστιτούτο, και δυστυχώς δεν χωρούσαν εκεί και αναγκαστήκαμε να πάμε στο μεταξουργείο. Πόσα άτομα δηλαδή έχουμε αυτή την ώρα? Αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει τις 150 εγγραφές για τη νομική και στα 130 άτομα έχουμε για την ιστορία. Και βεβαίως μπορούν να γράφονται καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου ή μέχρι? Όχι. Υπάρχει ένα όριο μέχρι αυτή την εβδομάδα. Όμως τη Δευτέρα και την Τετάρτη στο Βόλο και αντίστοιχα Τρίτη και Πέμπτη στη Λάρισα οι διαλέξεις θα είναι ανοιχτές για όλους τους πολίτες. Αρκεί να επικοινωνήσουν μαζί μας στο 80 111 70 111 για να δηλώσουν τη συμμετοχή τους, και από εκεί και πέρα, εάν υπάρχουν θέσεις κενές, ακόμα μέχρι και την τρίτη διάλεξη που δικαιούται να κάνει κάποιος απουσίες, μπορούν και να γράφονται. Οπότε υπάρχει δυνατότητα και κάποιος να τα παρακολουθήσει και από τη στιγμή που θα δει ότι είναι ενδιαφέρον να γραφτεί κιόλας. Μάλιστα. Άρα είναι μια καλή ευκαιρία κανείς, έτσι, καλά, δεν σπουδάζει την επιστήμη. Δεν σπουδάζει ούτε πτυχίο θα πάρει. Ούτε πτυχίο θα πάρει. Απλά να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Είναι πολύ σημαντικό τις ημέρες που ζούμε. Αποκτά μια επιπλέον γνώση, πληροφορία. Έτσι. Είναι επιπλέον γνώσεις και είναι πολύ σημαντικό για τον κάθε πολίτη να γνωρίζει και την ιστορία του, να γνωρίζει την εργασιακή του σχέση μέσα στην επιχείρηση που βρίσκεται, αν βρίσκεται πλέον. Έτσι. Θα έχουμε και άλλες ενότητες στο μέλλον, δηλαδή σκέφτεστε? Από το Φεβρουάριο θα κάνουμε και την ψυχολογία, σε συνεργασία και με άλλες πόλεις. Και σκεφτόμαστε γενικότερα διάφορες θεματικές ενότητες ενδιαφέρουσες, οι οποίες όμως ούτως ή άλλως θα αξιολογούνται από τους ίδιους τους πολίτες που ήδη θα βρίσκονται στο Ελεύθερο Πανεπιστήμιο. Θα δούμε τις ανάγκες του κόσμου. Έτσι. Από εκεί και πέρα, απλά θα ήθελα να προσθέσω ότι εκτός του Ελεύθερου Πανεπιστημίου, σαν πολίτες εν γνώση, έχουμε και παράλληλα τμήματα που λειτουργούμε. Έχουμε και πρώτες βοήθειες, οι οποίες είναι πιστοποιημένες, γίνονται από ανθρώπους από το ΕΚΑΒ της Λάρισας. Έχουμε την αυτοάμυνα μόνο για γυναίκες, από την κυρία Ιστρατή. Έχουμε για τα παιδιά το λογοτεχνικό εργαστήριο που ήδη έχει ξεκινήσει, την επεξεργασία ψηφιακής φωτογραφίας με τον κύριο Ζαφυρίδη, και σε συνεργασία με την Ένωση Διακοσμητών Κεντρικής Ελλάδος ξεκινάμε και σχολή διακόσμησης, η οποία θα εξελιχθεί μέσα στα επόμενα 4 χρόνια και θα μπορεί ο ενδιαφερόμενος πλέον να ανοίξει και δικό του γραφείο διακόσμησης. Μάλιστα. Άρα το επεκτείνεται. Το επεκτείνουμε και μάλιστα με επαγγελματική αποκατάσταση προσωπική του καθενός. Πολύ καλό είναι αυτό. Μάλιστα. Κύριε Τζούμα, σας ευχαριστώ θερμά. Καλή επιτυχία. Θα τα λέμε. Να είστε καλά. Ό,τι αφορά στην εκπαίδευση, στην παιδεία γενικότερα, νομίζω ότι πρέπει να το αγκαλιάσουμε. Σας ευχαριστώ θερμά. Ο κύριος Χρήστος Παυλίδης είναι ο πρόεδρος των Μικρασιατών.